Αριστοτέλης λέει, ό,τι κι αν κάνεις, το τελικό αίτιο, το τέλος, ο σκοπός για το οποίο κάνεις το οτιδήποτε, είναι η ευδαιμονία. Κάτι το οποίο νεωτερικά σήμερα το λέμε πνευματική αφύπνιση ή φώτιση. Πάλι το φως εδώ. Αφού ο λόγος πίσω από κάθε μας επιλογή εν τέλει είναι η ευδαιμονία. Ο λόγος που ερχόμαστε να ακούσουμε, να συνδιαλεχθούμε με φιλοσοφικό λόγο, να τραφούμε με φιλοσοφικό φως, δεν μπορεί να είναι άλλος παρά ο λόγος όλων των λόγων, το τέλος όλων των τελών, που είναι να ευδαιμονήσουμε. Είναι εύκολο με τη φιλοσοφία και γενικά τη νοητική γνώση να χαθείς σε νοητικούς λαβυρίνθους. Δηλαδή να εξετάζεις έννοιες, όχι επειδή θα βρεις πώς θα σε οδηγήσουν στην ευδαιμονία, αλλά επειδή είναι ωραίο να τις εξετάσεις, επειδή έχει ένα ενδιαφέρον ή επειδή μετά ο νους λίγο τη βρίσκει με αυτό το σπορ, το άθλημα που λέγεται νοητική κατανόηση. Αλλά η προηγμένη κατανόηση δεν οδηγεί απαραίτητα στην αφύπνιση. Και γι' αυτό, όταν ο Οδυσσέας στην Οδύσσεια φτάνει σε ένα προορισμό, ένα σταθμό που είναι πάρα πολύ κοντά στην Ιθάκη, αλλά δεν είναι ακόμα Ιθάκη, είναι οι Φαίκες. Είναι ένας πολιτισμός προηγμένης γνώσης, τεχνολογίας, πολύ πιο προηγμένης από ότι το νοητικό κατεστημένο που υπάρχει και κυριαρχεί στην Ιθάκη. Δεν παραμένει εκεί. Δεν παραμένει στους Φαίκες. Δεν παραμένει στην υψηλή κατανόηση. Πρέπει να φύγει και από εκεί και να βρει τον τρόπο με τον οποίο η κατανόηση συνεπάγεται και μεταφράζεται σε νόστο. Δηλαδή σε επιστροφή στην Ιθάκη, στον εαυτό, τον αληθινό, που πάντοτε είμαστε και μας περιμένουμε να μας ανακαλύψουμε. Στην ευδαιμονία που κυοφορούμε και μέσα στους κύκλους της ωραιότητας αναμένουμε το εξέφνης της φανέρωσης και της γεύσης της. Και αυτό είναι ένας νόστος. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα πιο νόστιμο από την ευδαιμονία και την πληρότητα ψυχής.